πρώτη συνεδρίαση της νέας Δημοτικής Επιτροπής. Είναι η δεύτερη περίοδος της θητείας της Δημοτικής Αρχής και έχουμε σύμφωνα με την πρόσκληση 35 θέματα, αλλά και ένα εκτός ημερήσιας διάταξης. Το εκτός ημερήσιας διάταξης θέμα αφορά λήψη απόφαση για την υποβολή ετήσιου προγραμματισμού ανθρώπινου δυναμικού δημόσιας διοίκησης του Δήμου Νέα Πεδιάδας έτους 2027. Το θέμα είναι πράγματι κατεπήγον και πρέπει να συζητηθεί εκτός ημερήσιας διάταξης, γιατί τίθεται προθεσμία, αυστηρό χρονοδιάγραμμα για την ηλεκτρονική υποβολή του προγραμματισμού, καταληκτική ημερομηνία 31 Ιουλίου, και είναι η απαραίτητη η έγκριση για να συζητήσουμε σήμερα εκτός ημερησίας διάταξης αυτό το θέμα με τη σχετική εισήγηση του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού, του Μανικοσκοπούλου. Λοιπόν, συμφωνείτε να συζητηθεί εκτός ημερησίας διάταξης? Ναι. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν στη συζήτηση του θέματος ετήσιος προγραμματισμός ανθρώπινου δυναμικού Δήμου Νέα Πεδιάδας έτους 2027. Σύμφωνα με τις διατάξεις του θεσμικού πλαισίου, όπως ισχύει, εμείς μπορούμε να προτείνουμε την πρόσληψη τακτικού προσωπικού του Δήμου Νέα Πεδιάδας για μόνιμο, όπως λέγεται, αλλά δεν είναι, είναι και αορίστου προσωπικού, θέσεις που προβλέπονται από το οργανόγραμμα. Όπως ξέρετε, ο οργανισμός είναι του 2013, προβλέπει συγκεκριμένες θέσεις, δεν έχει ακόμα αναμορφωθεί, και από αυτές που προβλέπονται και είναι κενές, έχουμε, σύμφωνα με την εισήγηση, προτείνουμε να είναι ένας υπάλληλος κλάδου ύψιλον επιμελητών πληκύρων, 2 υπάλληλοι κλάδου και ειδικότητας ΔΕ διοικητικού λογιστικού, μόνιμου προσωπικού και οι 2, ένας υπάλληλος κλάδου και ειδικότητας ΠΕ διεκπαιρέωσης υποθέσεων πολιτών με εργασία μόνιμου προσωπικού και ένας υπάλληλος κλάδου ΠΕ πληροφορικής και ειδικότητας ΠΕ πληροφορικής software, hardware με σχέση εργασίας μόνιμου προσωπικού και ένας υπάλληλος κλάδου ΠΕ διοικητικού οικονομικού και ειδικότητας ΠΕ διεθνών σχέσεων, αυτό εντάξει, με σχέση εργασίας μόνιμου προσωπικού. Αυτές είναι, όπως σας είπα, κενές θέσεις από τις οργανικές και προτείνονται σύμφωνα με την εισήγηση, και επίσης έχουμε στη συνέχεια εισήγηση για ορισμένο χρόνο. Η ερώτηση είναι, συμφωνούμε με τις θέσεις αυτές? Ναι. Συμφωνούμε. Το δεύτερο σκέλος αφορά τους ειδό ορισμένου χρόνου. Προτείνουμε να έχουμε τις καθαρίστριες να εντάξουμε μέσα, που είναι 25 τον αριθμό, 12 είναι με τις απασχόλησης και 13 πλήρους απασχόλησης, και δεύτερον 2 ΠΕ φυσικής αγωγής που χρειάζονται για τα προγράμματα της μαζικού αθλητισμού, πολυμητήρων κλπ. Συμφωνούμε και με το δεύτερο σκέλος της εισήγησης. Οπότε το θέμα εγκρίνεται ομόφωνα του εκτός ημερήσιας διάταξης. Μια διακοπή κάνει η Μαρία. Μετά την κύρωση που διενεργήθηκε σύμφωνα με τον νόμο, τακτικά μέλη είναι η κυρία Δραμουντάνη του Τεντάκη Όλγα και ο κύριος Μελαδάκης Νικόλαος, και αναπληρωματικά μέλη η κυρία Αγγελάκη Ευαγγελία και ο κύριος Τιλάκης Μαρίνος, που είναι 2 δημοτικοί σύμβουλοι με τους αναπληρωματικούς τους, και από τους υπαλλήλους ο κύριος Τρουλινός Στυλιανός με αναπληρωτή την κυρία Λιοντάκη Σοφία. Επομένως, η Τριμελής Επιτροπή έχει ως ακολούθους δημοκρασιών τακτική Δραμουντάνη Τεντάκη Όλγα, που θα προεδρεύει κιόλας, Μελαδάκης Νικόλαος και Τρουλινός Στυλιανός, και αναπληρωματική Αγγελάκη Ευαγγελία, Τιλάκης Μαρίνος και Λιοντάκη Σοφία. Η απόφαση αυτή ελήφθη
μπαίνουμε τώρα στα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Πρώτο θέμα είναι η εκλογή αντιπροέδρου Δημοτικής Επιτροπής για την δεύτερη θητεία της αυτοδιοικητικής περίοδου 24-25. Σύμφωνα με τον 53-14 έχουμε την υποχρέωση να ζητήσουμε από την αντιπολίτευση να μας δώσει ποιος υποψήφιος θα είναι. Ο κύριος Δερμιτζάκης δέχτηκε στη συζήτηση που είχαμε και θα είναι υποψήφιος για τη θέση του αντιπροέδρου. Η εκλογή είναι φανερή. Συμφωνούμε ομόφωνα ότι θα είναι ο αντιπρόεδρος κ. Δερμιτζάκης. Ναι. Ωραία. Συμφωνούμε ομόφωνα και προχωρούμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι έγκριση σχεδίου επιχειρησιακού σχεδιασμού Δήμου Νέα Παιδιάδας, η β' φάση, γιατί όπως γνωρίζετε η πρώτη φάση που αφορά τις στρατηγικές επιλογές έχει περάσει από την προηγούμενη Δημοτική Επιτροπή και από το Δημοτικό Συμβούλιο. Μετά βέβαια από την απόφαση τη σημερινή θα πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο και ενδιάμεσα θα αναρτηθεί στην ιστοσελίδα του Δήμου για παρατηρήσεις, διαβούλευση κλπ. Οπότε το σχέδιο το έχετε στα χέρια σας. Δεν μπορούμε να αναφερθούμε συνολικά, είναι εξάλλου πολυσέλιδο, είναι η εισήγηση που περιλαμβάνει όλα τα καταγεγραμμένα έργα που είτε έχουν προϋπολογισμό, είτε έχουν χρηματοδότηση από κάποιους φορείς, είτε έχουμε κινήσει τη διαδικασία των μελετών, περιλαμβάνονται όλα μέσα. Το επιχειρησιακό σχέδιο θα τροποποιείται και θα συμπληρώνεται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, αλλά θα αποτελεί τον μπούσουλα για την δράση υλοποίηση έργων του Δήμου. Σας κάνω γνωστό ότι ταυτόχρονα με το νέο κώδικα καταργείται το τεχνικό πρόγραμμα, επομένως θα έχουμε πλέον ως μπούσουλα το επιχειρησιακό σχέδιο. Πιστεύω ότι το έχετε μελετήσει και επειδή θα ξανασυζητηθεί μετά από διαβούλευση στο Δημοτικό Συμβούλιο, ζητώ την σύμφωνη γνώμη σας. Συμφωνούμε? Ναι. Όλοι ομόφωνα λοιπόν εγκρίνεται το σχέδιο του επιχειρησιακού σχεδιασμού του Δήμου Νέα Παιδιάδας 24-28, η δεύτερη φάση συγκεκριμένα, και θα λάβει το σχετικό νούμερο απόφαση. Λοιπόν, το τρίτο θέμα τώρα είναι συγκρότηση Επιτροπής Διεξαγωγής Δημοπρασιών. Είναι σύμφωνα με το 53-14 η Δημοτική Επιτροπή καλείται να αποφασίσει τη συγκρότηση Επιτροπής Διεξαγωγής Δημοπρασιών για το έτος 2026 σύμφωνα με τα αναφερόμενα στο 586 του 53-14 του νέου δηλαδή κώδικα. Για την νόμιμη συγκρότηση της παραπάνω Επιτροπής, σύμφωνα με την εγκύκλιο, εφαρμόζεται υποχρεωτικά τη διοίκηση στη διαδικασία και προβλεπόμενη τη διατάξη του άρθρου και κύρωση μεταξύ των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου.